χρονικό. Να. Δημιουργείς ένα χρονικό. Εδώ πέρα τώρα φτάσαμε σε μια κατάσταση είναι απίστευτο. Τι μπορεί να κάνει ο Τσίπρας? Τι μπορεί να κάνει μέσα σε αυτή τη δεδομένη κατάσταση? Ο Άδωνης βγήκε παρεμπιπτόντως. Προφανώς βγήκε μόνο αυτός. Σοβαρά. Προφανώς. Κι άλλος ο Βορύδης, ας πούμε. Θα πρέπει να... Ο Βορύδης είναι χειρότερος από τον άλλο. Αυτό το έχω. Το δέχτηκε. Δεν είναι εύκολο τα πράγματα. Δηλαδή είναι... Δηλαδή, όταν λέω δεν το δέχομαι, εννοώ ο Βορύδης είναι πιο επικίνδυνος επί της ουσίας ως πολιτικός. Ναι, αυτό. Όμως ο Άδωνης είναι εκχυδαϊστής. Ο Βορύδης δεν είναι. Είναι, δηλαδή βγαίνει Ναι. και κυκλοφορεί και... Όχι τόσο όσο ο Άδωνης, αλλά έκανε μία δήλωση, ας πούμε τώρα, τελείως πολεμική. Μα θα είναι πολεμική αυτή, η τύπη αυτή. Δεν έχουν, δεν υπάρχει... Η ερώτηση. Ναι, κύριε Βορύδη. Ναι. Εσείς με κατηγορούσατε, το ΣΥΡΙΖΑ, έτσι, ότι στη διαπραγμάτευση που έκανα, που κάνατε, εμείς ήμασταν αντίθετοι. Και αυτό έκανε κακό, τη διαπραγμάτευση. Ναι. Τώρα που θα πάμε εμείς να κάνουμε τη διαπραγμάτευση, θα είστε μαζί μας? Ποιος την έγραψε? Δεν ξέρω. Ένας από τους πιο μεγάλους τελείως. Θα είστε μαζί μας? Ή όχι? Θα βάλετε τρικλοποδιά? Και τι? Δεν απάντησε. Δεν υπάρχει απάντηση. Δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να απαντήσει. Γιατί υπάρχει ερώτημα. Δεν βρίσκεις αυτό το ερώτημα, ότι είναι ερώτημα. Ναι, μέσα σε μια πολιτική κουβέντα είναι ερώτημα. Πώς είναι για ερώτημα? Να δεις, για να ξεσκεπάσεις τον άλλον ότι, και αυτό, ότι δεν θα βοηθήσει, ότι είναι κατά όλης αυτής της κατάστασης. Ποια κατάσταση? Της μια ανανέωση, παιδί μου, για μια καινούργια ανανέωση. Εδώ και λέγανε, και αυτό είναι ότι η Νέα Δημοκρατία δεν έκανε διαπραγμάτευση με τους δανειστές μας και Ναι. έτσι. Ναι. Γιατί δεν έκανε διαπραγμάτευση? Γιατί? Γιατί είχε την ίδια φιλοσοφία με αυτούς. Γι' αυτό δεν έκανε διαπραγμάτευση, δεν μπορούσε να κάνει διαπραγμάτευση. Είναι πολύ πιο περίπλοκα τα πράγματα από ό,τι αυτή τη στιγμή μου το λες και δεν μπορώ να φτάνω τόσο βαθιά, δεν ξέρω. Αλλά πώς είναι δυνατόν να μου λες ότι έχουν την ίδια φιλοσοφία με αυτούς? Η βασική τους φιλοσοφία για μένα είναι ότι παίζεται όλη η ιστορία των συμφερόντων.
τους. Έτσι. Δεν είναι τόσο απλό ότι γι' αυτό το λόγο δεν κάναν διαπραγμάτευση. Δεν κάναν διαπραγμάτευση γιατί θέλανε να πάνε το πράγμα εκεί που το θέλουν αυτοί και θέλαν τη συγκατάβαση της Τρόικας. Γι' αυτό δεν κάνανε διαπραγμάτευση. Εγώ μόνο ως έτσι μπορώ να το καταλάβω. Ναι, όχι, δεν... Γιατί εγώ προσωπικά θέλω να είσαι συγκαταβατικός μαζί με αυτά που εγώ πρόκειται να κάνω, επομένως σε θέλω μαζί μου, επομένως πάω πάσο σε αυτά που μου λες. Δεν κάνω διαπραγμάτευση εκεί, δεν σου βάζω κόκκινες γραμμές ούτε όρια. Γιατί δεν με ενδιαφέρει ο άλλος, ο έξω από μένα, αυτός για τον οποίο θα κάνω διαπραγμάτευση, με ενδιαφέρει μόνο εγώ. Αν με ενδιαφέρει ο άλλος, θα έπρεπε να χειριστώ τα θέματα του άλλου και να κάνω διαπραγμάτευση και πιθανά να έρθω σε σύγκρουση. Για να μην έρθω σε σύγκρουση και να καλύψω τα δικά μου ωφέλη, δεν έρχομαι σε διαπραγμάτευση. Εμένα μόνο έτσι μπορώ να το δω αυτό που μου λες. Δεν υπάρχει άλλη έννοια, δηλαδή δεν μπορεί ο άλλος ας πούμε να φτιάχνει, να αγοράζει κάθισμα 1.600 ευρώ λίγες μέρες πριν φύγει από την κυβέρνηση. Ή να ανακαινίζει το γραφείο του. Πώς το κάνει αυτό? Δηλαδή δεν μπορεί να πηγαίνω εγώ ας πούμε να τον συναντήσω και να ζητάμε κάποιον να συζητήσει μαζί μας και να έρχεται ως ο άρχοντας που πρέπει να του φιλήσω το χέρι για να του ζητήσω κάτι. Πώς θα διαπραγματευτεί αυτός για μένα? Δεν γίνεται να διαπραγματευτεί. Όχι. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Και έχουν φτάσει σε ένα τέτοιο ξεφτυλισμό, ναι. Έτσι, ότι όταν, όπως έλεγες, όταν ανέλαβε λίγο πριν φύγουν από την προηγούμενη κυβέρνηση, ο κύριος Μητσοτάκης όχι μόνο έπαιρνε μίζες από ο μικρός αυτός, όχι μόνο έπαιρνε μίζες, ο Κυριάκος δεν έπαιρνε μίζες μόνο σε λεφτά, αλλά έπαιρνε και μικροσυσκευές για το σπίτι του. Πότε? Λίγο πριν φύγουν. Τώρα. Όχι τώρα. Τότε. Επί Καραμαλή. Λίγο, δηλαδή, πήρε το σκέρα Siemens. Δώρο. Γι' αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσουμε αυτά τα δύο θέματα. Αυτό. Αλλά το πιο ουσιαστικό, που νομίζω τουλάχιστον εγώ έτσι το φαντάζομαι, δεν ξέρω αν έχω άλλη. Εκείνο το οποίο σου λέει, να πούμε ότι θέλουν να κάνουν επενδύσεις. Okay. Ένα πρόβλημα με τις επενδύσεις, που δεν έρχονται επενδύσεις στην Ελλάδα, καταρχάς τι είναι η επένδυση? Να έρθει ο Γερμανός να κάνει ένα εργοστάσιο εδώ. Αυτό είναι η επένδυση. Και άμα θα έρθει να κάνει ένα εργοστάσιο εδώ, θα πάρει ας πούμε 1.000 εργάτες, οπότε θα μειωθεί η ανεργία και θα έχουμε ανάπτυξη. Ναι. Αυτό είναι το story. Έτσι, το οποίο εμάς δεν μας αφορά ως χώρα. Όχι, δεν μας αφορά ως χώρα, αλλά σου λέει θα έχουμε, αν έρθει αυτό το εργοστάσιο ή αυτή η επένδυση, θα δώσει ας πούμε τόσες χιλιάδες θέσεις εργασίας. Τελεία. Για να γίνει λοιπόν αυτό, όμως, δεν θα πρέπει να υπάρχει συνδικαλισμός, ο οποίος είναι ισχυρός. Οπότε τι κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να το χτυπήσουμε, να το διαλύσουμε. Το συνδικαλισμό. Για να μπορέσω εγώ να έρθω. Είναι το διαβρώσουμε. Ναι, είναι το. Μα ναι. Πώς θα το χτυπήσουμε, θα το διαβρώσουμε. Είναι πιο εύκολο. Αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς εδώ ακριβώς είναι ότι αυτό θεωρούν αυτοί ως ανάπτυξη. Ναι. Έτσι. Ενώ εμείς τι θεωρούμε ως ανάπτυξη? Να μην έρθουν οι ξένοι να κάνουν ένα εργοστάσιο τέτοιο εδώ που να δώσει σε 1.000 εργάτες δουλειά, ναι. Αλλά να μπορέσουμε να φτιάξουμε εμείς ένα εργοστάσιο, ναι. Να πάρουμε το how know από εκεί, ναι. Να έρθει εδώ μια σειρά διευθυντικών στελεχών που γνωρίζουν το how know, να φτιάξουν το εργοστάσιο αυτό και να λειτουργήσουν οι εργάτες με ισχυρό συνδικαλισμό.
Αυτό δεν είναι το δικό μας. Αυτό, πρόσεξε τώρα. Πρώτα ξέρεις τι γίνεται εδώ. Ναι. Πρώτα τι γίνεται εδώ. Εδώ τώρα ακόμα διατηρεί τη θέση, την πρώτη θέση το κουμπέ. Και σου λέει ότι από τη στιγμή που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πριν τον ΕΔ και το ευρώ, άρχισε αυτό το πράγμα. Δηλαδή άρχισαν να καταστρέφουν την αγροτική πολιτική. Έτσι, γιατί όταν υπάρχει η επιδότηση, σου επιδοτώ, σου επιτρέπω να κάνεις 5 κιλά πορτοκάλια και εσύ κάνεις 10, Ναι. σου παίρνω εγώ τα 5, τα διοχετεύω και στην ελληνική αγορά και έξω και τα άλλα τα θάβω, τα καταστρέφω. Και γι' αυτό το λόγο σου επιδοτώ, σου δίνω λεφτά για αυτό το πράγμα. Ενώ, Ωραία. τι ωραίο. Αυτό λέει. Αυτό είναι η καταστροφή όμως της αγροτικής κοινωνίας. Ναι, γιατί πήγες εκεί, συγγνώμη τώρα, γιατί 2 λεπτά έχεις. Έχω λόγο. Ωραία, πες, ναι, ωραία. Γιατί την υπόλοιπη παραγωγή θα πρέπει το κράτος να το εκμεταλλευτεί, να δημιουργήσει ένα εργοστάσιο και να κάνει χυμούς, Ναι. ας πούμε. Ναι. Και όχι να έχω εγώ η Ελλάδα... Ναι, ωραία, ναι, έχεις πάει αλλού όμως αυτή τη στιγμή, πρέπει να το μαζέψουμε. Γιατί πήγες εκεί, πες μου, από εκεί που είμαστε. Πήγα εκεί ρε παιδί μου για αυτό που λέμε για το εργοστάσιο που θα έρθει ο άλλος, Ναι. και που είπες εσύ ότι θα πρέπει να φτιάξουμε εμείς τα εργοστάσια. Βέβαια, γιατί έτσι μιλάμε για τη διατήρηση μιας ελίτ. Και έτσι δίνουμε, εγώ δηλαδή και με αυτό έτσι ξεκινάω και το λέω. Όταν σου είπα πριν ότι θα πρέπει να του φιλήσω το χέρι και έγινε με το Βενιζέλο στη Θεσσαλονίκη έξω από το εκλογικό κέντρο. Τι έγινε? Κάποιος πήγε και του φίλησε το χέρι. Δεν το ξέρω. Ναι. Όταν έχουν αυτή τη λογική και πας να συναντήσεις έναν μαγαζί και λέει εγώ ξέρω για το μουσικό σχολείο παραδείγματος χάρη, έτσι. Εδώ σου μιλάμε για αυτό που είπε εχθές ο Αλέξης συγκεκριμένα, μετά τη νίκη, πρέπει να χτυπήσουμε την ελίτ. Εγώ σου μιλάω γι' αυτό. Δηλαδή όταν έρχεται ο εταίρος και τον θέλεις εσύ μαζί σου για να συγκαλύψει, μιλάμε ότι εκεί συγκαλύπτεις την ελίτ. Σωστά. Δεν ρισκάρεις να διαπραγματευτείς για τον άλλον. Σωστά. Αυτό συζητάμε αυτή τη στιγμή. Γιατί από την άλλη. Και λέω το θέμα του εργοστασίου, θέλουμε να φέρουμε αυτούς, γιατί ξεπουλάμε τη γη μας εκείνη την ώρα, για να τους έχουμε συμμάχους, για να διατηρούμε και συντηρούμε την ελίτ μας. Από εκεί πώς πας στο θάβο τα πορτοκάλια, εκεί μιλάμε για μια άλλη πολιτική που μας επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, που όπως λέει το ΚΚΕ, αν υφιστάμεθα υπό αυτή την... μας καθυλώνει αναγκαστικά στις συγκεκριμένες νομοθεσίες της και δομές της, οπότε έχουμε να χτυπήσουμε και ένα άλλο πράγμα εκεί. Εδώ όμως, γι' αυτό σου λέω πώς με πας εκεί τώρα. Δεν ξέρω, κατάλαβες τι σου λέει, σε ρωτάω. Ναι. Γιατί πας αυτό στο εργοστάσιο, στο πορτοκαλί, φεύγουμε από το ένα θέμα και πάμε σε ένα άλλο. Ναι, γιατί η Κατερίνα, από εκεί ξεκινάει, κατά τη γνώμη μου, όλο το πρόβλημα της μη παραγωγικής της Ελλάδας. Από πού? Από το ότι δεν φτάσαμε σε ένα σημείο, από τον περιορισμό των προϊόντων των δικών μας, γιατί είχαμε ένα περιορισμό βάσει των δομών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, φτάσαμε και παίρναμε χρήμα αντί να παράγουμε, έτσι, παίρναμε χρήμα. Δεν παράγαμε, δεν υπήρχε άξια του προϊόντος μας που βάσει αυτού να παίρνουμε χρήμα. Δηλαδή, συγγνώμη, λες, αν καταλαβαίνω καλά τι λες, γιατί προσπαθώ να καταλάβω. Δηλαδή λες ότι δεν παίρνουμε χρήμα για αυτό που παράγουμε και για αυτό που μπορεί να δώσει η γη μας, αλλά παίρνουμε χρήμα για να πάμε σε παραγωγές που μας ορίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι, που εμείς δεν είμαστε εύκολοι κιόλας στην ανταποδοτικότητα, δηλαδή μου δίνεις χρήμα, βάζω αυτό, παράγω αυτό, τελειώσαμε. Γιατί επί χρόνια εγώ παράγω βαμβάκι. Εσύ πώς μου λες ξαφνικά να παράξω στάρι, αφού εμένα το χωράφι μου τόσα χρόνια ξέρω να καλλιεργώ βαμβάκι. Και το να μου δώσεις, ας πούμε, 100.000 δεν θα αλλάξω το προϊόν. Θα το αλλάξω, θα προσπαθήσω, αλλά παίρνω τα χρήματα και μένω στην προσπάθεια. Αυτό μου λέει. Αυτό λέω, και όχι μόνο αυτό, ναι. Αλλά παίρνω χρήματα όταν ξέρω, ας πούμε, ότι το βαμβάκι θα καταστραφεί και θα πληρωθώ έναντι, δηλαδή χωρίς να το πουλήσω. Θα πάρω την επιδότηση, θα πάρω τα λεφτά,
Οπότε γιατί να το καλλιεργήσω. Οπότε μιλάς για την απάτη. Είναι απάτη. Για την απάτη των Ελλήνων, καλλιεργητών. Από τη μια μεριά αυτό, αλλά μην μου πεις ότι οι Ευρωπαίοι δίνανε τα λεφτά και δεν ξέρανε αυτό το πράγμα. Δεν είναι βλάκες. Σωστό. Τι. Γιατί να το ξέρουν. Αν εκεί οι δομές τους είναι τελείως διαφορετικές και δεν υφίσταται αυτό ως έννοια. Τώρα τι να πω, δεν ξέρω, τι να σου πω. Είναι δυνατόν να το ξέρω. Ναι, αλλά κάπως πρέπει να το πάμε σε μια δομή και εμείς, γιατί αυτή τη στιγμή και εσύ πάμε και σε τρίτο θέμα παίρνει αυτή τη στιγμή άλλο, καταλαβαίνεις, σου λέω, πάντα και όταν συζητάμε. Εντάξει, μπορεί. Μπορεί ή είναι έτσι. Μπορεί να είναι και έτσι, ναι, μπορεί, είναι έτσι, δεν ξέρω. Δηλαδή πάμε και σε τρίτο θέμα τώρα. Ναι, δεν μπορούμε στην έννοια της διαπλοκής. Δηλαδή, έχουμε φύγει από την ελίτ, έχουμε πάει στο θέμα της παραγωγής, της εντόπιας, έχουμε φύγει από την εντόπια παραγωγή που δεν προμοτάρεται αυτή τη στιγμή, αλλά καταδυναστεύεται και πληρώνεται. Πάμε στον εκμετάλλευση των Ελλήνων αγροτών, έτσι, των χρημάτων που σταλιώτησαν από την Ευρώπη και τελικά στην μία αναπόδοση στο ζητούμενο. Τι κατηγορείς αυτό. Πού βρίσκεται το θέμα, δηλαδή έχουμε τρία θέματα. Όχι, κοίταξε να δεις, εγώ τα είπα όλα αυτά στο ότι δεν μπορούμε να κάνουμε ένα δικό μας εργοστάσιο. Γιατί δικό μας, ελληνικό εργοστάσιο. Δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και δεν μπορούμε να το κάνουμε γιατί η πολιτική της Γερμανίας ή της Ευρώπης δεν είναι να βοηθήσουν οι Έλληνες να κάνουν δικό μας εργοστάσιο, αλλά να το κάνουν αυτοί. Οπότε αυτοί να εκμεταλλευτούν όλο τον πλούτο, τον ελληνικό πλούτο. Συγγνώμη, και αυτό πώς γίνεται, ποιος μας δεσμεύει σε αυτό που λες. Για να γυρίσουμε λίγο πίσω τώρα, αντίστροφα, να πάμε. Δηλαδή ποιος μας δεσμεύει σε αυτό. Γιατί εγώ αυτό το ακούω σαν, συνεχίζω να το ακούω σαν ότι yes sir, ας πούμε, yes sir, αυτό ακούω να μου λες. Αυτό λέω. Αυτό λέω. Δηλαδή δεν ορθώνω την πυγμή μου ως χώρα να πω ναι, εγώ θα φτιάξω και θα χρηματοδοτήσω να γίνει μια τέτοια παραγωγή, θα βάλω μέσα αυτούς τους αγρότες που ξέρω ότι έχουν ήδη τέτοια εργοστάσια, θα κάνω μια μεγάλη συντεχνία την οποία ως κράτος θα την υποστηρίξω με το Υπουργείο Γεωργίας και μέσα από εκεί θα έχω αυτή την παραγωγή που θα βρω πόρους και για να την χρηματοδοτώ και τρόπους να εξάγω τα προϊόντα και να βοηθήσω αυτούς τους παραγωγούς να αναπτύξουν μια υγιή επιχειρηματικότητα σχεδόν ιδιωτικού δικαίου. Ως όμως κράτος από πάνω, ναι. Αυτό που μου λες, δηλαδή δεν μου το επιτρέπουν οι εταίροι, σημαίνει σκύβω το κεφάλι. Ναι. Yes sir, πώς το λέμε, αυτό έχει γίνει από τουλάχιστον από το 81 και μετά. Ναι. Επομένως, όσο δυνατότερο ελιτισμό έχουμε, τόσο πιο ανθρώπους σε αυτή την ψυχολογία παράγουμε. Οπότε αφού έχουμε τέτοιους ανθρώπους και μια παραγωγή τέτοιας μορφής σκέψης σε μια χώρα, υποταγής, σου φιλώ το χέρι, εσύ είσαι ο αρχηγός μου, δηλαδή πού βρίσκεται το point, αυτό σε ρωτάω, γιατί για μένα το point βρίσκεται εκεί. Οπότε ούτε η κυβέρνηση ορθώνει κεφάλι, γιατί κοιτάει να συντηρήσει τον ελιτισμό της, γι' αυτό με τους εταίρους πάει πάσο και γι' αυτό δημιουργεί ένα λαό υποταγμένο. Δεν είναι υποταγμός, ξεχνάω τη λέξη, είναι αυτό το yes sir, δεν είναι υποταγή. Είναι δουλοπρέπεια, είναι δεν τη βρίσκω τη λέξη, είναι υπό. Εάν έβλεπες, γιατί εγώ την έχω την εικόνα αυτή, ναι. Το Βενιζέλο, φωτογραφία δίπλα στη Μέρκελ, όταν έκαναν τις τέτοιες, είναι ακριβώς αυτό το οποίο περιγράφεις. Είναι ένα μικρό παιδί χοντρούλικο, το οποίο έχει στυλώσει τα πόδια, έχει σφίξει τα χέρια του και χαμηλωμένο τα μάτια.
Αυτή είναι η εικόνα του Βενιζέλου δίπλα στη Μέρκελ. Και αυτό το πράγμα είναι αυτό που είπαμε, που ξεκίνησα τουλάχιστον εγώ να προσπαθήσω να πω, αυτό που λέγανε οι Συριζέοι γιατί η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ και ο Βενιζέλος, να μην λέμε το Πασόκ, δεν κάνανε διαπραγμάτευση, είναι το ότι είχαν την ίδια ιδεολογία. Δεν μπορούμε να διαπραγματευτώ κάτι μαζί σου όταν συμφωνώ σε αυτό το οποίο λες και σε αυτό το οποίο προτείνεις. Ωραία. Και εδώ είναι αυτό που λέω εγώ, δηλαδή που με έπεισε, ας πούμε, κάποια στιγμή ο Βαρουφάκης, γιατί λέει, ας πούμε, κάνουμε μια διαπραγμάτευση. Εγώ ζητάω, είναι αμοιβαίο συμφέροντος. Ο δανειστής έχει αμοιβαίο συμφέρον με τον δανειζόμενο. Έτσι δεν είναι? Και σου λέει. Και το βλέπουμε πάρα πολύ ωραία, το βάζει αυτό το σύριαλ που βλέπουμε τα βράδια. Δεν ξέρω το πρόβλημα, αλλά λέει, ας πούμε, εγώ όμως, εγώ για να σου δανείσω και να έχω κέρδος, έτσι πως είσαι, δεν βλέπω να τα καταφέρεις. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό. Αυτό είναι τρόικα. Αυτό είναι τρόικα. Και σου στέλνουν και 3 μάγκες, εκεί πέρα την τρόικα δηλαδή, ναι, να επιβλέπουν και να ελέγχουν τους ελεκτές, γιατί δεν σε βλέπω εσένα. Δεν σε βλέπω. Να το έχεις. Και εσύ το δέχεσαι. Ναι. Το δέχεσαι. Οπότε όταν το δέχεσαι αυτό, δεν μπορείς να διαπραγματευτείς. Δεν μπορείς να πεις κάτι άλλο. Γιατί δεν έχεις άλλα στοιχεία μπροστά. Εδώ υπάρχουν 2 πολύ σκοτεινά σημεία για μένα. Το ένα είναι όταν το καλείς αυτό, γιατί δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις μέσα στο ίδιο σου το περιβάλλον, δηλαδή αυτό που εγώ υποστηρίζω για το Γεωργάκη. Έτσι. Δηλαδή όταν δεν μπορώ να ανταπεξέλθω σε όλο αυτόν τον τρόπο που έχει γίνει διαχείριση όλα αυτά τα χρόνια προς το να συντηρώ την ελίτ και ένα τέτοιο χαρακτήρα δηλοπρέπειας σε μια χώρα ώστε να μπορεί να υπάρχει ελίτ, γιατί αλλιώς κινδυνεύει η θέση της σήμερα πια, κυρίως με τη γνώση και την εξυπνάδα που έχουμε ο κόσμος. Γιατί λυπάμαι θα το πω, αλλά όταν με βάλεις εμένα μέσα σε μια παρέα νεοδημοκρατών, είμαι ιδιαίτερα έξυπνη και ιδιαίτερα μορφωμένη. Μπορεί να μην μπορώ να ανταπεξέλθω στον τρόπο που διαχειρίζονται το στυλ και την... πώς το λένε, το στυλ και τον ελιτισμό τους μέσα στο χώρο. Μπορεί να μπορώ να ανταπεξέλθω στην ισχύ που προκαλεί το στυλ τους. Όμως, όσον αφορά την διείσδυση, την εξυπνάδα, τη μόρφωση, τη γνώση, την εμβάθυνση, δεν μπορούμε να είμαστε απέναντι. Είμαι σαφώς πιο ευφυής και πιο έξυπνη. Απλά αυτό δεν μπορώ εγώ να το επιβάλλω. Εγώ είμαι από κάτω. Δεν μπορώ να έχω την ισχύ, επομένως. Όχι μόνο αυτό. Είναι και κάτι το οποίο δεν σε αφορά η ισχύ. Γιατί αν σε αφορούσε, θα την είχες. Βέβαια. Ναι, δεν με αφορά γιατί δεν τη βάζω προϋπόθεση. Ας κάνουμε ένα διάλειμμα.